Χαίρετε. Σήμερα θα κάνουμε μια πατεντούλα με ρούτερ. Το ρούτερ είναι ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο στο ξυλουργείο. Αυτό είναι ένα μεγάλο ρούτερ και αυτό είναι ένα πιο μικρό. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε αυτό σήμερα. Και γενικά για πιο μικρές δουλειές βολεύει αυτό. Πέρα από ότι το μεγάλο είναι πολύ πιο δυνατό, συνήθως κατεβαίνει με αυτά τα ελαττήρια εδώ και κλειδώνει. Ή δεν κλειδώνει, ανάλογα τι θέλουμε να κάνουμε. Ενώ το μικρό έχει αυτόν τον εδώ το μηχανισμό για να ανεβοκατεβαίνει. Στο ρούτερ προσαρμόζουμε διάφορα κοπτικά με τα οποία φτιάχνουμε διαφορετικά προφίλ επάνω στο ξύλο. Εμείς αυτή τη φορά όμως θα χρησιμοποιήσουμε ένα απλό ίσιο το οποίο ανοίγει λούκια μέσα στο ξύλο. Και αυτό έχει διάφορα μεγέθη. Πάμε. Εμείς σήμερα θα δουλέψουμε με το μικρό ρούτερ. Θα φτιάξουμε ουσιαστικά ένα διαβήτη με ρούτερ. Εδώ πέρα βλέπετε στη βάση έχει κάποιες τρύπες. Εδώ θα προσαρμόσουμε το αντίστοιχο ξύλο με το οποίο θα φτιάξουμε την πατέντα μας. Πάμε να κόψουμε μία λωρίδα από κόντρα πλακέ τώρα. Για λόγους πρακτικούς αλλά και για να είναι όμορφο, θα την κόψω τη λωρίδα περίπου όσο είναι η βάση του ρούτερ. Για να το κάνω αυτό, θα προσαρμόσω το φράχτη μου εδώ. Ίσα ίσα να προχωράει ελεύθερα. Τα χέρια μακριά. Τώρα με ένα καρφάκι πάμε να ποντάρουμε τις θέσεις που θα βάλουμε τις βίδες. Βάλουμε και τα βιδάκια μας. Δεν θέλουμε να βγαίνουν από κάτω και μας πληγώσουν το ξύλο. Έτοιμοι. Τώρα θα το πιάσω στον πάγκο με ένα σφιχτήρι και θα το κατεβάσω εδώ πέρα να μου ανοίξει μια τρύπα. Παιδιά, το ρούτερ είναι λίγο επικίνδυνο επειδή έχει πάρα πολλές στροφές. Γι' αυτό πάντα φοράμε γυαλιά, μάσκα, ακουστικά. Κάνει και μεγάλο θόρυβο, ακόμα και αυτό το μικρούλι. Έτοιμη η τρύπα, πάμε παρακάτω. Τώρα με ένα μολυβάκι και το δάχτυλό μου εδώ σαν οδηγό θα φέρω δύο παράλληλες γραμμές. Το ένα άκρο του κοπτικού και το άλλο. Δεν μας ενδιαφέρει η σούπερ ακρίβεια. Και τώρα θα φέρουμε μία περίπου στο κέντρο, στη μέση. Τώρα θα προσδιορίσουμε την ακτίνα του κύκλου που θα κόψουμε. Η ακτίνα του θα είναι από αυτό το σημείο του κοπτικού μέχρι όπου βάλουμε. Δηλαδή αν θέλουμε ένα κύκλο 20 εκατοστά θα βάλουμε στο 20 μία τρύπα. Και εδώ θα βάλουμε ένα καρφάκι που θα είναι η μία άκρη του διαβήτη. Μπορούμε να βάλουμε και διάφορες τρύπες και να έχουμε έτοιμα διάφορα διαμετρήματα κύκλων ανάλογα με τις δουλειές που κάνουμε και ανάλογα να προσαρμόζουμε την πατεντούλα μας αυτή στη δουλειά που κάνουμε. Εγώ τώρα θα το προσαρμόσω για μικρούς κύκλους διαμέτρου 14 ας πούμε, καλύτερα 14. Οπότε αν έχω μια διάμετρο 14 θέλω μια ακτίνα προφανώς 7. Θα το βάλω λοιπόν εδώ ένα σημαδάκι στο 7 και εδώ θα του κάνω μια τρύπα. Ίσα ίσα να περνάει ένα καρφάκι θέλω. Τώρα το συγκεκριμένο κοπτικό μπορεί και να βυθιστεί μες στο ξύλο και να κόψει με την κάτω του πλευρά, να τρυπήσει μάλλον, αλλά και να κόψει με τα πλάγια του.
Όμως στο router γενικώς δεν θέλουμε να το ζορίζουμε και να το κάψουμε το κοπτικό μας. Γι' αυτό θα κατεβαίνουμε σιγά σιγά. Με το συγκεκριμένο, ας πούμε, εγώ θα κατέβω 2 με 3 χιλιοστά τη φορά. Ή το πάσο αν θέλετε. Πάμε να δούμε τώρα πώς δουλεύει η πατέντα μας. Πάμε να κόψουμε ένα κομμάτι OSB. Καλό είναι να κάνουμε και εδώ μια τρυπούλα, για να μην μας φύγει. Για να δούμε τι κάναμε μέχρι στιγμής. Ωραία. Με 2 πάσα έχουμε κόψει περίπου 1 εκατοστό. Πάμε να συνεχίσουμε να το τρυπήσουμε μέχρι κάτω. Αν δεν θέλετε να πληγώσετε τον πάγκο σας με το κοπτικό, μπορείτε από κάτω να βάλετε ένα σκληρό αφρολέξ. Εμένα δεν με νοιάζει, τον πάγκο τον έχω, τον τρυπάω, τον κοπανάω, δεν με ενδιαφέρει. Πάμε. Πάντα περιμένουμε να σταματήσει τελείως το router πριν το βγάλουμε ή το πειράξουμε γενικώς. Για να δούμε τι κάναμε. Το κόψαμε. Ωραία. Τώρα, αν έχουμε κανένα πολύ χοντρό κομμάτι και το κοπτικό μας δεν φτάνει μέχρι κάτω, μπορούμε να γυρίσουμε από την άλλη πλευρά και να κόψουμε το μισό από τη μία πλευρά και το άλλο μισό από την άλλη. Επειδή όπως βλέπετε έχουμε και πολύ σκόνη, τα μεγάλα router συνήθως έχουν και θέση για τη σκούπα, για να τραβάει τη σκόνη. Τώρα άλλη μία λεπτομέρεια. Ο κύκλος μας θα είναι 14 εκατοστά, όπως είπαμε πριν, διάμετρος. Όμως, αν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε την πατέντα για να κάνουμε εσωτερικούς κύκλους, δηλαδή αν δεν θέλουμε αυτό το κομμάτι και θέλουμε αυτό, τότε να υπολογίσουμε ότι έχουμε μια απώλεια υλικού όσο το πάχος του κοπτικού. Δηλαδή αυτός ο κύκλος ο εξωτερικός θα είναι 7 συν 5 χιλιοστά είναι το κοπτικό μας. Συν 5 χιλιοστά. 5 και 5. Δηλαδή συν 10 σύνολο. Αυτά για όσους θέλουν περισσότερη ακρίβεια. Συνήθως μπορούμε να κόψουμε κάποιο εσωτερικό κύκλο για να τοποθετήσουμε κάτι μέσα. Ή συνήθως κόβουμε αυτό τον κύκλο όταν θέλουμε να φτιάξουμε ένα τραπέζι ή κάτι άλλο, ένα δίσκο τέλος πάντων. Αυτή ήταν, παιδιά, η πατεντούλα μας. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμη. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε καλά.